πάλι θα αποτολμήσω επαφή με τους γιατρούς. Ασθενήν έχουμε, ή στο γύψο τον βάλαμε. Don't fight against the doctor. Sometimes the doctor gives you medicine you don't like. But even if you don't like the medicine, the doctor is there to try to help you. Η ιστορία, είπαν κάποτε, έχει αυτή την αναθεματισμένη συνήθεια να επαναλαμβάνεται, σαν φάρσα. Και από ένα δικτάτορα γιατρό περάσαμε στον αρχίατρο του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Οφείλουν όλοι να αγωνιστούν, ξέροντας ότι ή το έθνος θα εξαφανίσει την υπερχρέωση της χώρας ή η υπερχρέωση θα αφανίσει το έθνος. Η εισοδηματική πολιτική εφέτος θα είναι αυστηρά περιοριστική. Οι αυξήσεις που θα δοθούν θα είναι 0. Άλλα περιθώρια για παροχές, φορολογικές ελαφρύνσεις δεν υφίστανται. Πρέπει να συμμαζέψουμε τη δημόσια δαπάνη, πρέπει να νοικοκυρέψουμε τα του οίκου μας και αυτά δεν γίνονται με τις δικές σας ακάλυπτες επιταγές μοιρασιών και παροχών σε μια τέτοια εποχή κρίσης. Η πατρίδα μας δυστυχώς βρίσκεται στην εντατική. Το δημοσιονομικό αδιέξοδο της χώρας απειλεί την εθνική μας κυριαρχία. Για πρώτη φορά από το 1974.